Μια από τις λιγότερο γνωστές και πιο τραυματικές πτυχές της κυπριακής τραγωδίας του 1974, φίλες και φίλοι, προτάχθηκε την Τετάρτη σε μια ουσιαστική συζήτηση που διοργάνωσε το Πολιτιστικό Ίδρυμα 1948 με πρωτεργάτες τους φίλους της Ομόνοιας 29 Μαΐου. Η όλη εκδήλωση επιχείρησε να συνδέσει τη μαρτυρία με την επιστημονική γνώση κάτω από τον τίτλο «Τα ασυνόδευτα παιδιά του 1974 και το ψυχολογικό τραύμα της εισβολής». Ο δημοσιογράφος και ιστορικός ερευνητής Μιχάλης Μιχαήλ, ο οποίος βίωσε ο ίδιος την εμπειρία του ασυνόδευτου παιδιού όταν σε ηλικία μόλις 9 ετών βρέθηκε στην Ελλάδα μόνος με τον αδελφό του, μοιράστηκε προσωπικές μνήμες, μαρτυρίες και ιστορικά τεκμήρια, ξαναγράφοντας μια σελίδα της σύγχρονης κυπριακής ιστορίας που παραμένει σχετικά άγνωστη στο ευρύ κοινό. Μαζί του και ο καθηγητής ψυχολογίας του Πανεπιστημίου Κύπρου Παναγιώτης Σταυρινίδης, ο οποίος ανέλυσε τις ψυχολογικές συνέπειες του βίαιου αποχωρισμού από την οικογένεια, τον τρόπο με τον οποίο το παιδικό τραύμα επηρεάζει την ενήλικη ζωή, αλλά και τους μηχανισμούς με τους οποίους οι άνθρωποι διαχειρίζονται τόσο βαθιές εμπειρίες απώλειας και ξεριζωμού. Και είναι σημαντική για μας την εκπομπή και τους φίλους ακροατές η παρουσία σήμερα του κυρίου Σταυρινίδη, από τον οποίο θα αναζητήσουμε φως σε ένα σκοτεινό κεφάλαιο του 1974. Καλημέρα σας, κύριε καθηγητά. Καλημέρα κύριε Κώστα, καλημέρα. Τι ερμηνεύει ο όρος ασυνόδευτα παιδιά πρώτα? Είναι ένας όρος ο οποίος είναι τεκμηριωμένος και νομικά μέσα από διάφορους διεθνείς ορισμούς, αλλά και επιστημονικά, και βεβαίως μετά ακολουθούν διάφορες άλλες περιγραφές που έχουν να κάνουν με το ιστορικό, το πολιτικό και το κοινωνικό χαρακτηριστικό. Προφανώς αναφέρεται σε παιδιά τα οποία κάτω από συνήθως βίαιες συνθήκες, είτε φυσικών καταστροφών, είτε πολέμου, είτε άλλων ιδιαίτερα δύσκολων συνθήκων, αναγκάζονται να φύγουν από τον χώρο καταγωγής και διαμονής τους, αναζητώντας ασφάλεια σε μια άλλη περιοχή ή σε μια άλλη χώρα, χωρίς βεβαίως τη συνοδεία κάποιου ή κάποιον εκ των κηδεμόνων τους. Και αυτό έγινε και εδώ. Έγινε ακριβώς, αυτό θα έλεγα τώρα, ότι το βιώνουμε τώρα αυτό το πρόβλημα για πολλά παιδιά από πολλές άλλες χώρες, γιατί υπάρχει και η εύκολη πρόσβαση πλέον στην ενημέρωση, άρα βλέπουμε εικόνες, διαβάζουμε στο διαδίκτυο, ξέρουμε τι γίνεται. Το 1974 κανείς δεν ήξερε και πέρασαν δεκαετίες και δεν ξέρουμε ακόμη τι έγινε τότε. Τι ακριβώς έγινε. Ναι, πρέπει να σας πω ότι και εγώ έγινα γνώστης αυτής της ιστορίας, όπως και φαντάζομαι και πολλοί άλλοι συμπολίτες μας τα τελευταία χρόνια. Τα τελευταία χρόνια ακριβώς, όπως το λέτε. Μετά το 1974 και την όλη εμπειρία των ασυνόδευτων παιδιών που στάληκαν σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας, ουσιαστικά για να σωθούν από έναν επικείμενο φόβο ότι θα μπορούσε ολόκληρη η Κύπρος να καταστραφεί, ο ελληνισμός της Κύπρου να χαθεί, και με αυτή την ενστικτώδη ουσιαστικά, γιατί ήταν μια ενστικτώδης απόφαση, έτσι την καταλαβαίνω, των οικογενειών τους, να σωθεί τουλάχιστον ένα κομμάτι των οικογενειών, του λαού, της κοινότητας μας, μέσα από αυτόν τον τρόπο που βεβαίως ξεκίνησε μέσα από θεωρώ όμως ότι δεν ήταν μόνο αυτός ο φόβος, κύριε Σταυρινίδη. Ήταν και η αδυναμία μέσα στην τραγικότητα την οποία βίωναν τότε πολλές οικογένειες να κρατήσουν και να συντηρήσουν τα παιδιά τους, και το είδα σαν μια διέξοδο να βοηθήσουν τα παιδιά τους αφενός να απεγκλωβιστούν από εκείνη την τραυματική εικόνα των ημερών, και αφετέρου να έχουν μια καλύτερη οικονομική πορεία και το κυριότερο, μόρφωση. Να πετύχουν την μόρφωση των παιδιών τους μέσα από τα ιδρύματα τα εκπαιδευτικά στα οποία πήγαιναν φεύγοντας από τους γονείς τους. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο, γιατί τελικά
και έτσι φαίνεται μέσα από μια σειρά εκδηλώσεων που επιστέγασμα ήταν η τελευταία που αναλήφθηκε και από το Πολιτιστικό Ίδρυμα 1948 και τις αφηγήσεις των τότε παιδιών όπως του Μιχαήλ αλλά και άλλων που είχα την ευκαιρία να εξετάσω και να ακούσω. Επειδή λοιπόν μιλάμε για ένα αριθμό παιδιών που πλέον τεκμηριώνεται ότι είναι στις χιλιάδες, έτσι. Αφού κανείς δεν ξέρει πόσα παιδιά έχουν πάει. Ακριβώς. Μέχρι σήμερα κανείς δεν ξέρει. Είναι πολύ δύσκολο λοιπόν να πούμε ότι υπήρχε ένα ενιαίο κίνητρο. Ίσως αυτό που προσπαθούσα να πω προηγουμένως είναι το συνδετικό κρίκο. Ο συνδετικός κρίκος ήταν τουλάχιστον τις πρώτες εκείνες μέρες και εβδομάδες πρώτον η διάσωση των παιδιών αυτών και μετά βεβαίως και αυτό το οποίο εσείς πολύ σωστά έχετε αναφέρει. Να δοθεί ευκαιρία στα παιδιά αυτά από τις οικογένειές τους να βρουν μια μορφή διαβίωσης καλύτερη από αυτήν που φαινόταν ότι ήταν στην στάχτη ουσιαστικά, στην πλήρη καταστροφή, να μπορέσουν να πάνε σχολείο την επόμενη χρονιά και εν τέλει να ζήσουν μια ζωή τουλάχιστον για κάποιο χρονικό διάστημα μέχρι ότου θα ομαλοποιούνταν η κατάσταση εδώ πίσω. Θα σας θέσω κάποια ιστορικά στοιχεία και θέλω να τα ερμηνεύσετε και επιστημονικά. Το Σεπτέμβριο του 1974 το Υπουργείο Παιδείας, ανταποκρινόμενο στην πολύ καλή διάθεση πολλών εκπαιδευτικών ιδρυμάτων και άλλων φορέων από πλευράς Ελλάδος για φιλοξενία και εκπαίδευση παιδιών από την Κύπρο, προκήρυξε τις θέσεις και τις χαρακτήριζε τότε υποτροφίες για εκπαιδευτικά ιδρύματα στην Ελλάδα. Έψαξα αυτά τα εκπαιδευτικά ιδρύματα: Αμάλιον Ίδρυμα, Στέγη Θηλαίων Παλαιού Φαλήρου, Χατζή Κυριάκιων Αθηνών, Παπάφιο Θεσσαλονίκης, Ίδρυμα Αριστοτέλης. Όλα όμως ήταν ορφανοτροφία ή ήταν στέγες στήριξης προβληματικών παιδιών. Δηλαδή εκείνο που εμείς θεωρούσαμε ότι πήγαιναν τα παιδιά σε εκπαιδευτικά ιδρύματα, στην ουσία πήγαιναν σε ένα χώρο που ναι μεν τους έδωσε μια πρώτη αγκαλιά, αλλά δεν ήταν και ο ιδανικότερος χώρος για να επουλώσει τις δικές τους τραυματικές εμπειρίες που κουβαλούσαν με τα παιδικά τους μάτια από την Κύπρο. Έτσι ήταν για ένα αριθμό παιδιών ασυνόδευτων που βρέθηκαν στην Ελλάδα μέσα από αυτές τις πρωτοβουλίες και από ό,τι καταλαβαίνω μελετώντας την ιστορία αυτή και εγώ, κυρίως για κορίτσια τα οποία φιλοξενήθηκαν σε τέτοιου είδους στέγες. Από την άλλη και αγόρια. Βεβαίως. Έχω την μαρτυρία του αδελφού μου, του μικρότερου μου αδελφού, ο οποίος ήταν στα συνόδευτα. Απλά ήθελα να προσθέσω ότι πέραν από αυτά τα ιδρύματα, μέσα από αυτή την αγκαλιά η οποία άνοιξε στην Ελλάδα, φιλοξενήθηκαν και πάρα πολλά παιδιά σε οικογένειες. Και αυτή η τομή την οποία περιγράφεται, που έχει πολύ μεγάλο ιστορικό και επιστημονικό ενδιαφέρον, αλλά βεβαίως και προσωπικό ενδιαφέρον για τα παιδιά και τις οικογένειες που το έζησαν, αυτή η τομή ανάμεσα στο που τελικά βρέθηκαν τα παιδιά αυτά, θεωρώ ότι ήταν από τις πιο σημαντικές για την προσαρμογή, την ευημερία και το όλο βίωμά τους. Έχουμε δηλαδή παιδιά τα οποία ουσιαστικά ένιωσαν να δημιουργείται μετά το πρώτο σοκ, την πρώτη τραυματική εμπειρία της μετάβασης τους εκεί. Σιγά σιγά άρχισαν να νιώθουν ότι δημιουργούσαν σχέσεις οικογένειας με τις οικογένειες που τα φιλοξενούσαν. Έχουμε μαρτυρίες πολλών παιδιών που φιλοξενήθηκαν σε σπίτια, σε οικογένειες, όπου οι δεσμοί που δημιουργήθηκαν με την πάροδο του καιρού ήταν τέτοιοι που μέχρι σήμερα διατηρούνται με έναν πολύ συγκινητικό και ανθρώπινο τρόπο, σχέσεις οικογενειακού δεσμού άρρηκτες. Οπότε είναι και ορθώς το εντοπίζεται. Ήταν μια σύνθετη εμπειρία υπό την έννοια ότι πρώτα απ' όλα δεν βρέθηκαν όλα τα παιδιά στον ίδιο χώρο. Ακριβώς, σε μια μορφή φιλοξενίας, και από εκεί και πέρα δεν βίωσαν όλα τα παιδιά με τον ίδιο τρόπο τους μήνες
ή τέλος πάντων τον χρόνο που για τα περισσότερα παιδιά διέρχησε η παρουσία τους εκεί. Και εκεί ξεκινά κανείς να μελετά και το πώς επηρέασε τη διαμόρφωση της προσωπικότητας και του χαρακτήρα τους, αναλόγως βεβαίως και του πώς έζησαν την εμπειρία εκείνη. Για κάποια παιδιά. Αναμένουμε την τοποθέτησή σας, την επιστημονική τοποθέτησή σας, με βάση και τις μαρτυρίες τις οποίες έχετε ήδη συλλέξει και τη συζήτηση που προέκυψε στην πρόσφατη εκδήλωση. Κοιτάξτε, το κοινό χαρακτηριστικό που διαπιστώνω και πρέπει να υποθεί είναι ένα αίσθημα ευγνωμοσύνης. Και πρέπει να υποθεί. Ακόμα και τα παιδιά που φιλοξενήθηκαν σε, ας τις πούμε, πιο δύσκολες συνθήκες, τις ιδρυματικές, στην πορεία και ειδικά καθώς μεγάλωναν, ένιωσαν ένα αίσθημα ότι εκεί πέρα άνοιξε μια αγκαλιά που τα δέχτηκε, τα αγάπησε και με ό,τι μπορούσαν μέσα στο χάος της εποχής τα φρόντισε. Συνεπώς θέλω να ξεκινήσω με αυτό, το αίσθημα ευγνωμοσύνης. Από εκεί και πέρα, ακολουθώντας τη διαδρομή των παιδιών αναλόγως του που έζησαν, είτε σε ιδρύματα, είτε σε οικογένειες που είχαν κάποια πράγματα να τους προσφέρουν, είτε σε οικογένειες που είχαν λιγότερα πράγματα να τους προσφέρουν, είτε σε οικογένειες που υπήρχαν άλλα παιδιά και μεγάλωσαν δημιουργώντας κατά κάποιον τρόπο ετεροθαλή αδέρφια. Εκεί ξεκινάμε να παρατηρούμε τις διαφορές. Πρέπει να παραδεχτούμε ότι η ιδρυματική εμπειρία των ορφανοτροφίων φαίνεται ότι από άποψης δυσκολιών ήταν όντως η πιο δύσκολη, όχι γιατί υπήρχε σκοπιμότητα στο να δυσχεράνουν την παραμονή των δικών μας την παραμονή των παιδιών εκεί, καθόλου, κάθε άλλο. Μα νομίζω ότι αυτή η προβληματική εικόνα βγαίνει ίσα με σήμερα σε πολλά ορφανοτροφία στην Ελλάδα. Το φαντάζομαι. Ακούμε τις ειδήσεις. Το φαντάζομαι. Αλλά πόσο μάλλον τότε σε εκείνες τις συνθήκες. Βεβαίως. Και σε εκείνες τις συνθήκες και της ελλαδικής κοινωνίας. Έχει ενδιαφέρον επίσης το γεγονός ότι οι περισσότερες εκ των οικογενειών που προσφέρθηκαν να συμμετάσχουν σε αυτό το πρόγραμμα φιλοξενίας των παιδιών ήταν, όπως τα ίδια τα παιδιά μεγαλώνοντας μαρτυρούν, και οι ίδιες οικογένειες. Βεβαίως ήταν οικογένειες κυρίως φτωχές, αγροτικές, με πολύ λίγα μέσα διαβίωσης για τους ίδιους σε εκείνη την κατάσταση. Και όμως μέσα στη φτώχεια των ίδιων των ανθρώπων αυτών βρήκαν την δύναμη, βρήκαν τον τρόπο και φιλοξένησαν και αγάπησαν και φρόντισαν παιδιά τα οποία στάληκαν ασυνόδευτα από την Κύπρο. Αυτό εμένα, ξέρετε, με συγκινεί και ως άνθρωπο αλλά και ως επιστήμονα. Είναι μια υπέρτατη μορφή ανιδιοτέλειας και πρέπει να καταγραφεί και αυτό. Επειδή αναφερθήκατε στις περιοχές, στις αγροτικές, ήταν Καβάλα, Τρίκαλα, Ιωάννινα, Φλόρινα, Βόλος, Μεσολόγγι, Πάτρα, Τρίπολη, Κρήτη, Κάλυμνο, σε όλους αυτούς τους τόπους. Πύργος, εκεί ο Πύργος σε σημείο αναφοράς φιλοξενίας ζεστής, έτσι. Νομίζω αυτό αποκομίζω διαβάζοντας κατά μαρτυρίες από όσους έζησαν στην... Έτσι καταλαβαίνω και εγώ, αλλά και πάλι μετά επανερχόμενοι στο μεγάλο αριθμό των παιδιών που τελικά είναι συγκλονιστικός το πόσα παιδιά στάληκαν. Δεν ήταν 2.000 όπως επίσημα αναφερόταν τότε. Ήταν πολύ περισσότερα. Είναι πολύ περισσότερα. Είναι κοντά στις 5.000 λένε. Έτσι τουλάχιστον οι διάφορες μελέτες. Υποστηρίζουν οι βασικές πηγές, ναι. Και βλέποντας και τον χάρτη που παρουσίασε ο Μιχάλης ο Μιχαήλ σε διάφορες εκδηλώσεις αλλά και προχθές, τελικά παρατηρούμε ότι σε όλη την ελλαδική επικράτεια υπήρχαν τέτοιες μορφές υποδοχής των ασυνόδευτων παιδιών. Βεβαίως σε κάποιες περιοχές περισσότερα, σε άλλες λιγότερα,
αλλά φάνηκε ότι βρέθηκαν τελικά περίπου σε όλη την ελλαδική επικράτεια. Δεν θυμάμαι έναν ο Μιχάλης που το έκαμε, αλλά κάπου είδα ένα χάρτη με αστεράκια σε όλα τα σημεία όπου είχαν πάει οι παιδιά μας και ο τίτλος ήταν «Έναστρος ουρανός αλληλεγγύης η Ελλάδα». Σε αυτό ακριβώς αναφέρομαι και πολύ σωστά και πάλι το επισημαίνεται. Πρέπει για να καταλάβουν και οι τωρινοί, οι σύγχρονοι νέοι, τις συνθήκες που επικρατούσαν τότε. Μιλάμε για ασυνόδευτα παιδιά. Έτσι υπήρχαν τα κινητά τηλέφωνα για να επικοινωνία ένα ώρα η μάνα και να γυρεύει το παιδί και να το ρωτά αν είναι καλά. Φεύγοντας από την οικογένεια το 1974 και μπαίνοντας στο καράβι για να πάνε στην Ελλάδα, είχε κοπεί και η επικοινωνία. Πάντα. Είναι πολύ δύσκολο να το σκιαγραφίσει κανείς. Ανάφερε και ο Αργύρης ο Ιωάννης, στον οποίο πρέπει να κάνω ειδική αναφορά, γιατί ανέλαβε. Ο οποίος ήταν ο συντονιστής, ναι, ο φίλος Αργύρης. Της όλης εκδήλωσης. Είναι ακόμα και φαντασιακά δύσκολο στη σημερινή εποχή να σκεφτούμε ότι ένα παιδί 7 χρονών, 8, 9, 10, μέσα σε, επαναλαμβάνω, εκείνες τις συνθήκες, όχι μόνο της απουσίας επικοινωνίας και τεχνολογίας και όλων αυτών που έχουμε σήμερα, αλλά και της καταστροφής που έχει προηγηθεί. Αρκετά από αυτά τα παιδιά ήδη είχαν χάσει δικούς τους, ήδη είχαν υποστεί το τραύμα, το πρώτο μεγάλο τραύμα της εισβολής. Και μετά έρχεται η βίαιη αποκοπή του σημαντικότερου ψυχολογικού κομματιού που τα κρατούσε ψυχολογικά ακέραια, του οικογενειακού δεσμού. Είναι ασύλληπτο, κύριε. Ασύλληπτο πραγματικά. Διάβασα και κάποιες μαρτυρίες Ελλαδιτών που φιλοξένησαν παιδιά που ακριβώς εμαρτυρούσαν αυτά που μας λέτε τώρα. Εξυπνούσαν το βράδυ και μπαίναν από κάτω από το κρεβάτι τα παιδιά φοβούμενα το βομβαρδισμό, έτσι. Γιατί ήταν οι στιγμές που βίωσαν στην Κύπρο. Και τους εκκυνηγούσαν εκείνες τις στιγμές μέχρι βάθος χρόνου. Και είναι ενδεικτικό ότι τέτοιες αντανακλαστικές φοβικές αντιδράσεις, όπως τις ονομάζουμε στην ψυχολογία, είναι πολύ καλά τεκμηριωμένο ότι είναι ικανές να δημιουργήσουν μακροχρόνιο τραύμα και επαναλαμβανόμενες αντιδράσεις φόβου ακόμα και σε πράγματα μετέπειτα, τα οποία δεν απειλούν στην πραγματικότητα την ψυχική ή τη σωματική ακεραιότητα του παιδιού ή του μετέπειτα μεγάλου ανθρώπου. Όπως το να ακούσει, για να γίνουμε κατανοητοί στο κοινό, έναν πολύ δυνατό κρότον, ο οποίος μπορεί να προέρχεται από οτιδήποτε, είτε από τη φύση, είτε από ένα αεροσκάφος, είτε από οτιδήποτε. Και αυτό αντανακλαστικά για χρόνια, το τονίζω, για χρόνια στις μετά, βόμβες του πολέμου. να είναι ικανό να σε κάνει να κρυφτείς κάτω από το τραπέζι. Μέσα στον ντουλάπι έβρισκαν τα παιδιά αυτά. Θεωρείτε, κύριε Σταυρινίδη, ότι η ανάδειξη του θέματος, που για ένα παράδοξο τρόπο έμεινε έτσι κλειστό, καταχωνιασμένο, και η δυνατότητα που δίνεται πλέον σε πολλούς άντρες σήμερα, και μεγάλες, κάποιοι είναι και παππούδες ήδη, να εκφραστούν, βοηθά ψυχολογικά? Βοηθά. Χρειάζεται προσοχή βεβαίως, αλλά βοηθά. Εγώ βρίσκω πολύ ενδιαφέρον πλέον, έχοντας συμμετάσχει σε αρκετές συνάξεις με πρωτοβουλία πάντα, το τονίζω, της ομάδας ή ατόμων ή οργανισμών που συνδέονται με την ομάδα των ασυνόδευτων παιδιών. Μου κάνει πολύ θετική εντύπωση ότι σε κάθε εκδήλωση θα βρεθούν καινούρια άτομα άγνωστα στους διοργανωτές, τα οποία μαρτυρούν ότι και τα ίδια ήταν ασυνόδευτα παιδιά της περίοδου εκείνης και τώρα βρίσκουν τη δύναμη να μιλήσουν
ακόμα και δημόσια. Τώρα βρίσκουν τη δύναμη να μιλήσουν. Τους δίνεται η ευκαιρία. Το βίωσα κι εγώ ότι το περασμένο Σάββατο ανακοίνωσα την διοργάνωση της εκδήλωσης από το Πολιτιστικό Ίδρυμα 1948 και μέχρι να πάω σπίτι με πήραν 3-4 φίλοι για να μου αποκαλύψουν ότι ήταν και εκείνοι ασυνόδευτα. Έτσι έγινε και στην εκδήλωση, πρέπει να σας πω, γιατί μετά τη συγκλονιστική αφήγηση του Μιχάλη του Μιχαήλ και την παρουσίαση, κανονικά στο πρόγραμμα ήταν να προβώ στην ανάλυση την επιστημονική των όσων υπόθηκαν, αλλά είχα διαπιστώσει ότι στο ακροατήριο βρισκόντουσαν άτομα τα οποία ούτε οι διοργανωτές γνώριζαν ότι ήταν ασυνόδευτα παιδιά. Και δώσαμε το λόγο και θέλησαν και ήδη να μιλήσουν και μοιράστηκαν τα προσωπικά τους βιώματα. Δεν έχω λόγια. Κύριε Σταυρινίδη, πραγματικά θεωρώ ότι ήταν μια από τις σημαντικότερες συζητήσεις που κάναμε σε αυτή την εκπομπή Αθλητισμός και Πολιτισμός. Χάρηκα τη συνομιλία, πραγματικά. Χάρηκα τα παιδιά του Πολιτιστικού Ιδρύματος. Ευχαριστώ την Μαρία την Τριλίδου που μας έφερε σε επαφή και κάναμε αυτή την συζήτηση. Εσύ βιώνεις. Γεννήθηκες στο Καμακλή 6 μήνες πριν από την εισβολή. Εκεί έζησες τα παιδικά σου χρόνια, στο Δημοτικό Σχολείο Καμακλείου, πήγες Λύκειο Παλουριώδης σας, άρα ήσουν συνέχεια εκεί. Εβίωνες την κατοχή, την έβλεπες. Άρα... Είναι αλήθεια. Εμάς ξέρετε που γεννηθήκαμε λίγο πριν τις μέρες εκείνες. Εγώ ήμουν 6 μηνών στην εισβολή και το πραξικόπημα. Ακριβώς 6 μηνών, μάλιστα η βάφτιση μου, από ό,τι μου είπαν βεβαίως, θα γινόταν τις μέρες της εισβολής, αναβλήθηκε και είμαι από τα παιδιά που βάφτισαν, μπορεί να το έχετε ακούσει, τα μαζικά. Μαζικές βαφτίσεις. Εκείνες ακριβώς υπό το φόβο ότι θα πεθαίναμε αβάφτιστοι. Οπότε και εμάς κατά κάποιον τρόπο μας συνόδευε ένα ταυτοτικό κομμάτι, παρά το ότι δεν είχαμε μνήμες. Το κυριότερο που θυμάμαι είναι ότι όταν ήμασταν παιδιά 5-6 χρονών και μας σύστηναν σε διάφορους οι οικοί μας και τους έλεγαν πότε γεννηθήκαμε, η αντίδραση στο βλέμμα του κόσμου σκοτίνιαζε, λέγοντας είναι παιδί του πολέμου. Παιδί του πολέμου. Και αυτό νομίζω και εμάς μας σημάδεψε κάπως. Χίλια ευχαριστώ ξανά. Ήδη ακούμε Χαρούλα Αλεξίου, Βασίλειο Κωνσταντίνου σε ένα τραγούδι που στέλνει τα δικά του μηνύματα με τα παιδιά που έχασαν την μπάλα ή τους χάσανε την μπάλα. Εγώ σας ευχαριστώ. Συνειρμικά. Να είστε καλά κύριε Σταυρινίδη. Να είστε καλά. Γεια χαρά.